Για πάμε. Έλα κάτω τώρα. Θα κατεβαίνει. Κατεβαίνει κάτω. Στις άλλες περιοχές πέρα τα βράτσα τα αλλάξαμε. Τα κλέψαμε μέσα. Όχι το μαχαίρι. Έχω και εδώ και σε αυτό. Ναι, καμαρίτσα, δεν καμαρίτσα από πάνω. Ναι, έχει. Δεν είναι ζαν. Εδώ είναι γάμο της από κάτω. Τι θα μπει στο πλάνο Ζαν δε Ζαν. Δεν μπορούσα. Καπελάκια είναι. Εδώ την άσφαλτο πρέπει να είχε ρίξει ο Μακρύς πριν 20 χρόνια, 25. Τι είναι εκεί, Ρόμποκοπ. Τα χιτήρια στο Ρόμποκοπ εδώ. Εκεί πέρα είναι ρεμπούσκος. Θα το γράφει. LNG. Και το δίπορτο που πάει εκεί. Δουλεύει το δίπορτο. Αυτό ο λόγος δε. Εδώ έχει σήματα ρε. Σηματός είναι εκεί. Αυτή τα μάξια βρίσκανε εδώ, βλέπεις. Ναι. Εδώ τι έχει, έχει αποθήκη βάση. Άμα περάσουν τα μάξια αυτόν θα γαμίσω εκεί με το κίτρο μπλουζάκι, το ξέρεις. Θα γράψεις. Ε? Γράψε και εδώ, κάτσε να γράψει πινακίδες. Πάμε πινακίδες. Έλα από εδώ να δει λίγο. Ναι, πάμε από εδώ. Εδώ περνάμε τα ρεμουλκάρα, έτσι. Ναι, δεν υπάρχει. Και στην εκκλησία πάμε μετά. Εδώ καταπάτηση μαλάκα. Ναι, δεν υπάρχει. Εντάξει, άντε εκεί. Εδώ κάτω που πάει. Έχεις δρόμο εδώ, το βλέπεις. Εδώ που πάει. Κάτω μετά λέει. Με το πλέγμα, εδώ και δεν κάνει αυτό, μάλλον. Τι είναι? Κόμπα, έχει κόψει και θέα, μάλλον. Ναι, αλλά αυτό μήπως είναι του Δήμου. Και Και τι το έχει κάνει έτσι αποθήκη. διαστήτω. Τι κάνουμε, συνεχίζουμε. Από ακουστική που έχει εδώ. Ναι. Άντε, γεια. Πάμε να βγάλουμε φωτογραφία ή μετά από την εκκλησία. Κάτσε να πέσει λίγο ήλιο, γιατί καμιά τώρα είναι... Τα πετάνε Γιώργος λίγο. Τους βρίσκεις. Θα πέσει αυτό, πάει ρε, είναι πέτω. Πας και τους βρίσκεις. Θα πετάνε σάπιος. Και εδώ έχει μόνο. Θέλει ζακέτες πολλής μαλάκα, κανονικά αστυνομία. Και να τρέχει εδώ δεν ζάνε μαλάκα, να τρέχει με το τσιγάρο στο στόμα. Με επιτυχία στην δρομάκι, να δω. Δεν ξέρω καλή έγινε. Δεν φαίνεται. Απ' την κούλουρ δεν φαίνεται. Ναι, δεν τις έχω ξαναδεί. Είναι καβάντα. Πρώτη φορά τις βλέπω. Καβάντα, απίστευτη, Δεν το έχω ξαναδεί. Ξέρεις που θα πάμε μια μέρα, Σαββατοκύριακο άμα πάω να το πω. Ναι. Πάμε στο Λιπάνο μαλάκα με τέτοιο Φιλιππικών. Άλογα. Καλά, ναι. Άλλη φάση. Πάμε με καφέ εκεί, είναι ωραία. Ναι, έχω πάει. Ωραία θέα. Θα πάρει τον Ολλανδό. Μαλάκα ο ήλιος βιταμίνη D, Άρα γιατί. Το αλουμίνιο. Πού είναι τώρα, δεν ψεκάζουνε τώρα. Πού είναι η geoengineering. Geoengineering δεν έχει τώρα. Ναι, δεν έχει υγρασία τώρα. Μα δεν πετάνε κιόλας, να το. Αυτοί πετάνε, κοίτα. Εκεί πάνω δεν έχει υγρασία τώρα. Όχι, καθόλου. Όχι, Έφυγε. Πήρες ένα τσιπάκι ρε μας. Κάγια. Πάμε να πάρουμε λεπτία. Ας πούμε. Ναι, και ο Γεωργάκης μετά θα γίνει γάκι. Κοίτα που ήταν το τέτοιο, το κλεισάκι. Εκεί πρέπει να πάμε, δεν είναι το κλεισάκι. Ναι, εσύ, εγώ στο... Ναι.
Ναι, σου έλεγα εγώ μη Το σβήνεις. GPS μετά και ήρθα από εδώ. Σου έλεγα μη σβήνεις και με... Εδώ θα τα πεις. Ναι. Ό,τι και να γίνει, εγώ στέλνεις να πει. Είσαι Μόγκολ. Γεια. Έλα, ανέβα από εδώ, θα είναι πιο πολύ. Εντάξει, πάμε, ναι, ρε, δεν έχω... Κάνει τσιγάρο και τρώει μαλάκα κονσέρβες. Κονσέρβες μαλάκα σβάν και αρακά. Θα φάει και μπότα τώρα. Άρβιλο. Έχει τα κομπρόσφυλα εκεί πέρα και γαμπίζουνε. Ναι, έτσι κάνουν όλοι. Όλοι καταπατήσαν και καταπατήσαν. Δεν έχει τίποτα, ούτε άδειες, ούτε τίποτα. Δεν έχει λεμονικά ούτε λιφινάκι τίποτα. Γι' αυτό δεν διώκω. Έχει πέσει τη δουλειά εδώ. Έλα ρε. Αφού στο λιμάνι η φύσκα ήταν. Κοίτα θέα εδώ. Ναι, άντε γεια. Κοίτα ύψωμα εδώ. Εδώ. Κάποτε πριν αυτά εδώ που είμαστε θα γίνουν ουρανοφύσες. Άντε γεια. Πώς είναι στο Ντουμπάι, θυμίσου το αυτό. Κάποια στιγμή θα γίνουν ουρανοφύσες εδώ πέρα. Από το Ντουμπάι στο Ντουβάρι. Πάρε και τη σπηλιά τον πατσιά απέναντι. Φαίνεται και η σπηλιά από εδώ. Έχουμε πάει εκεί. Πάει σαν ποτάμι προς τα μέσα, κοίτα και ακούγεται στα βράχια το... Η ροή. Η ροή. Σαν ένα μεγάλο ποτάμι εδώ πέρα. Πάμε. Θα γράψω και από εδώ να γράφω. Από κάτω τραβάς στον δρόμο, Ναι, ρε, εδώ έτσι, κοίτα. Βλέπεις, λήψη, κοίτα λήψη. Είναι εδώ, ναι. Τι είναι, ρε. Είχε πριν εσύ. Πάει το φάρμακο. Έχεις γίνει, ρε, χειρότερος και από τη θήκη X. Καστιδιάς τι ήθελε μπάσκετ. Τρέξιμο. Κάμια μπάλα μόλτεν καινούργια μαλάκα στον καράζ και έφυγε η βαλδίδα μαλάκα, πήγανε προς κόσμο και έφυγε μαλάκα. Την ασημή θα πάρω που έχεις πάνω στο σπίτι της Χάλασε Ελένης. ρε μαλάκα. Τη μόμπιλ θα πάρω που έχεις. Μαλάκα αμάξι, έχει φορτιδάκι εκεί πέρα. Ναι, ρε. Τελειωμένος, έχει πάει Δεν φορτιδάκι. θα δούμε καμία συναλλαγή, ρε μαλάκα. Τίποτα, θα γυρίζουν τότε στα προβολία. Αυτό δεν μας πειράζει. Δεν θα συμμετέχετε. Τι φάση τώρα. Κοίτα πόσο μακριά είναι, Πάμε να τραβήξουμε και τα δύο, Από πάνω θα τραβήξουμε και τις υδατοκαλλιέργειες. Ξέρω κι εγώ. Πού καθαρίζει κάτω. Ξέρω. Κάτω που πέρασε. Μήπως έχει άλλο δρόμο από κάτω, ρε. Δεν έχει άλλο, ένα στην γράψη εκεί πάει. Ο δρόμος φαίνεται που πάει. Ναι. Εκεί απάνω. Ναι. Πώς πέρα από εδώ, αφού έχει ξεριζώσει τις τσόσες, δεν είναι. Εσύ πληρώνεις Το κι άλλο εγώ. τώρα μας κάνει μία εδώ και φύγει, έφτασε Όχι, ρε. Σκάει το κάρτερ, δεν μένεις εδώ. Έφτασε στη ζώντα όλοι. Κάρτερ, από κάρτερ θα μείνεις. Κοίταξε, το άλλο το πλήρωνες εσύ τις άλλες, οπότε τις μπουκάλες και τα μόρφες σου, οπότε δεν σε νοιάζει. Τι έφτασε ότι πήγε. Ναι, ρε. Το έχεις πει τώρα, Πού πήγες και τον βρήκες, ρε. 150, πώς το λέω. 170. Μισούμε τους φασίστες, κατά τους βάλουμε πρόεδρο. Τώρα το τελειώνει, αλλά
Κάτσε να τους ψηφίσουμε. Εδώ τι πλάγια είναι ρε φίλε. Τι κολπάκι είναι αυτό που δεν το έχουμε δει ποτέ. Δεν υπάρχει. Είναι μικρεφό φίλε, δεν φτάνει να το βλέμμα. Ναι. Γιατί άμα το βλέπει βλέμμα θα λέγε μην βάλετε να το καλλιεργήσει, Δηλαδή, θα μολύνεται. άμα δεν το δεις από... Ναι. Και έχει δρόμο, Από εκεί που βάλανε είχαν κάνει φασαρία μαλάκα με δική. Έχει δρόμο από εκεί. Πηγαίνει καφέ από εκεί κάτω. Θα πάμε μετά από εκεί. Ναι. Τώρα είναι κατηφόρα, καλά είναι τώρα. Μετά θα σε δω. Σιγά το βουλό, το άλλο, το μαλάκα στο πατή δεν το γάμο. Το πατή πάνε και σπατιλία, το πάτε πήγαινε στο πατή 5 φορές. Το πατή ήταν εντάξει, ήταν αστείο. Μανιτάρι. Μανιτάρο και μαλάκα, ο τρέχει Μας δίκανε. Πού λες, όταν να δούμε αν είναι σφιχτό. Θα λέγανε παιδί, Σε δύο ψυχίατρο. Ψυχίατρο, σάκι. Αλλά πιο φυσιολογικός είναι ο Τσάκη από σένα. Ναι, βλέπουμε τσάκη. Πιθανό πιθανό μάλλον. Είμαστε πέρος. Αλλά κάτι βλέπουν οι Αμερικάνοι, Τι συνείδηση έχουν διαμορφώσει. Και έχει βγάλει πολλά, έχει βγάλει 10 ταινίες. Αφού πουλάει, θα πούμε. Είδες τι μηνύματα περνάγαν τώρα. Ναι. Άκουμα για την Παναγία λέγανε, ρωτήσανε. Εννοείται. Για τα φύλλα, τα ετερόφυλλα, άντρα γυναίκα να αποφασίζει. Να το μονοπάτι, εδώ πηγαίνει το άλλο. Μήπως είναι αυτό το άλλο. Πάμε από εδώ. Είδες τι μηνύματα τα μπουρδέλα περνάνε. Από εκεί που είναι ταινία τρόμου, τι κάνουν και ταινία ΛΟΑΤΚΙ. Ήταν κόντρα αργήσω. Ναι, τώρα είναι γαμισίδα. Πιο πρωί θα τον έχουμε πλάτη. Τι είχες μαλάκα, πού? Έχει καμιά δίκη, ήταν φάσα. Α, χελώνα είναι. Κοπανάει το κουβούκλιο. Πάτε για το λόγο. Χελώνα. Νάτι. Ναι. Τράβατε. Θα να πάω εκεί τώρα. Ακού την κατάλαβα από το κουβούκλιο. Turtles. Γραφή. Ναι. Δύο είναι. Ναι. Δεν το κάνω. Τι εγγραφή, δεν πήγαμε να κάναμε τον κύκλο όλο. Και εδώ είναι απίστευτο ρε κάτω. Ναι, θα κατέβουμε μετά. Πάμε πολλά πολυβολία. Silent Hill. Καλά, εδώ βράδυ ξέρεις, Silent Hill. Βαμπύρ και τσάκι. Με μαλάκα την καραμπίνα γεμάτη, το περίστροφο, μακέδια και έρχομαι τα κύκλα. Τώρα η χελώνες έτσι καθαρίστα. Όταν μου φάγω κατακάνω, θα τρώγανε δύο. Τι ήταν σαν να ήταν επιθήκη για χτυπούσε πέτρες. Έτσι δεν ακούγονταν. Turtle soup. Turtle soup, Έτσι μαλάκα πυροβόλη το άλλο στο Παναγιωτάκι τον πατέρα μου. Ήταν στάμους και έκανε έτσι και του τραβάει μαλάκα πάνω και τον έκανε. Καλά, η κυνηγή και τελειωμένη εσύ. Να μεταξύσει μαλάκα στάμους. Σκοτώνουν τα σκυλιά των άλλων επειδή τα Ναι, συνδέουν. τα σκυλιά. Τα σκυλιά ήταν σκοτώσει 4 χρόνια. Όλοι το ίδιο κάνανε. Βλαμμένοι ρε μαλάκα, ακούνε χάκα χούκα και βαράνε, δεν κοιτάνε τα σκυλιά τους. Πού πάμε τώρα? Όπως πάνε δρόμο. Και εδώ έχει ένα. Εδώ. Έχουν κάνει καταγραφή. Τώρα δεξιά, μόλις βγούμε πάνω εδώ.
Γεια σου, βγήμα το Μουριανός μαλάκα τώρα. Ευλόγησον, Παναγιώτα. Δεν θέλει πολύ. Πήγε μαλάκα, θα έλα εδώ και πάμε. Θα σε βγήκε εδώ, μην το μελετάς. Ναι, μπορώ να είναι με το βανάκι της Εκκλησίας της Μητρόπολης. Μην το μελετάς. Έχω φέρει τα παιδιά για streaming, live streaming. Γελάει. Άρα μαλάκα με καθολικούς και θα κάνουν μαλάκα με τέτοια ραστρολίες. Ροπήρε. Μαλάκα, εγκατελειμμένο μπουρδέλο. Τι είναι αυτό? Εγκατελειμμένο φορτηγάκι. Γύρισα τον αστράγαλο. Μαλάκα, βιαστήριο. Βιαστήριο. Μαλάκα, εδώ και έμεινε εδώ. Ποιος έμεινε? Έμεινε. Κοίτα φραγάτα. Το μαυροβούνι είδες πως είναι. Το μαυροβούνι είδες. Τώρα, τώρα. Κοίτα σκιά που έχει. Κοίτα σκιά μαλάκα που Και έχει. τι δίνεται ο κανάκια να δω. Μαλάκα η βάση είναι. Ναι. η φρεγάτα. Κοίτα το βλέπεις του και εκεί κι άλλο. Για Αθηνιά. Πάμε από εκεί τώρα. Καλιά έχει, δεν καθαλεί. Ναι. Ήρθανε μαλάκα και έμεινε εδώ κόλλησε. Πρέπει να σπάσε κάρτα αυτό. Πρέπει να σπάσε κάρτα και δεν μπορούσε να φύγει. Έμεινε από βενζίνη. Κάρτα. Ναι, δεν είναι φέρνανε ρε μαλάκα, το φέρνανε. Ναι, το βλέπω. Εδώ που έχουν κόψει κόπελο εδώ, που έχουν κόψει κόπελο εδώ. Εδώ τα κοτέτσια τι είναι? Κοίτα εδώ μαλάκα μπετά. Εδώ τι είναι? Πιάνε σπίτι. Πιάνε, παλαγκάκι, Ξαμανί. Ποτέ έτσι. Μάγμα. Mud Blacks. Και μάγκους. Οι μάγκους είναι με λουριά το λεφάλι. Το νύχι. Κάλια αυτό που το λέω με την Και λέγανε Lord έχει μάγκους, όχι σχεδόν. Έχει και τίτλο, αξίωμα. Θέλω στη διαδία διαμέρου να την δώσουν τη ζωή. Βλέπω μαλάκα, κάνε χαλά στα δηλητήρια, θα βουλήσει όλα και μετά έχει λίγο τη βενζίνα καταστεί. Τι έχει εκεί? Κορμοράνι, τι είναι αυτά ρε? Τι είναι? Εκεί, τι είναι αυτά εκεί? Πού είναι? Κεφαλάκια εκεί. Ξέρω εγώ τι είναι, άμα δεν πάμε κοντά. Τι αυτό? Το σπάτο πολύ πολύ, ο μπλόκια εδώ πέρα. Μπλόκια μάλακα, αυτό τι βάλει μπλόκια. Θέλουμε τίποτα φέραν αυτά οι Γερμανοί μάλακα με τάγκ παλιά. Τα τάγκια μεγάλα. Με τα τάγκ μάλακα. Καλά, εδώ κοίτα άνοιγμα, τι λες Εδώ τώρα. δεν έχει μαλάκα όλο το γύρισμα εδώ πέρα. Κοίτα άνοιγμα εδώ, άντε γεια. Αλλά εδώ ξέρεις τι καιρούς τρως, όποτε βάζει αέρα, Δεν πειράζει. Tu γίνεσαι πουτάνα όλη την ώρα. Και άμα σκάσει ένα βυθούσα θα φύγεις και εσύ μαζί και θα πας στην κούλουρη. Θα σκάσει την μπόμπα εδώ. Ανεβαίνουμε με πέφτει τώρα. Το βρήκαμε. Πάει από κάτω, Ναι. Κοίτα θέα ρε.
Εδώ πρέπει να έχει πάει ροκέτα. Ναι, Αυτό έχει σπάσει καράκα. δεν ξέρω. Τώρα αυτή γύρω-γύρω, 360. Ναι. Δεν μπορεί. Πατάγανε 2 άτομα, έχω μέσα από εδώ. Ναι. Την ώρα που παρκάραμε, πήγα 2 άτομα. Πού είναι? Κάτω έχει άλλα από εδώ. Μισό. Εδώ έχει πέσει ο Βίδας. Είναι καλά ακόμα. Τι έχουμε? Τα έχουν τρεπεί σπιτικιά. Σπύρος λέει. Μαλάκα εξωγήινη ακρίδα. Εξωγήινη ακρίδα. Τέτοια είναι. Αλογάκι. Δεν πάω όπως εκεί. Κάνε. Εδώ σκύνα και μαλακίες. Άνοιξε. Θέλω να Το πολύ να βάλω χάρτες. Μαλάκα δεν μπορώ να έρθει. 81. Τα είχαν δει όμως. Πάμε. Είναι ρε. Το διαμαντόπεδο. Αχ, έπιασε. Κοίτα, κοίτα. Μαλάκα κοίτα. Ναι. Όλοι γυαλί είναι, σαν τέτοιο, σαν κρέας. Χαλαζία, σπάτη. Σαν κρέας είναι. Μαντίνγκου. Lord Humongous. Ναι, τι σαβράκι. Πού είναι? Είναι που κοιμούνται. Κοιμούνται ρε τώρα. Κοιμούνται ρε. Κάπως δεν πέφτει η ανάγκη μου. Κάπως δεν πέφτει η ανάγκη. Δεν είναι ερπετοειδή, είναι πτυνοειδή. Απλά εκεί. Για μην πέφτουμε. Πυθικοειδή. Δεν έβαλες τα άβυλα που πάμε. Ευλαμμένος. Πάμε. Άμα δεν είναι γκρεμό να φύγουμε από κάτω. Ναι. Μαλάκα, να κοίτα εδώ κατάρτι. Δεν θα σε κουβαλήσω, θα σε πάω εκεί στο οδηγό με τις πλοκάτες, τα χαλιά και θα βάλω μέσα. Και θα πω και την Γιώργη που είναι πάρτολα. Ναι. Leave me alone. Η Γιώργη είναι εκεί με το μαντίγκο. Και Μαρία, ο γιος σας το κάνει σαν το τσάκι. Άστον εκεί, να τρώω τώρα ό,τι θέλει. Ήταν σαν το τσάκι στο παράθυρο. Ω μαλάκα, πολυμονία, στο δύο κάτω κι άλλο. Κάτω, Ναι. Κοιτάξτε άλλο.
Ευρυγόνιο. Τι είναι? Είσαι για οδηγός πάντως κάνεις. Κάνεις για οδηγός. Πάμε εκεί, ολευταία εκεί. Είσαι για... Είσαι πρώτος συχνηλάτης. Ναι, το βλέπω. Ω, έπεσε. Ωρε, φούλα ακρίδες, Έχει φούλα ακρίδες, πατάω ακρίδες. Εσένα, ένα σκαλοπατάκια είναι, πάμε. Έχω. Τι? Το άκουσες? Η γλάρος ή σκούζι? Σκούζι κάνει, του μπήκε. Έπεσε το μαλάκι. Να ανησυχείς. Don't worry. Ναι. Με πεις κοίτα εδώ. Ναι. Να τα πολυμονία, 2, 3. Τι πάρω. Λίγο παίρνουμε 50, 60 μέτρα. Ανέβαλα να κάνουμε. Ανέβασμα θα σβήσω την κάμερα, θα είναι πιο εύκολο. Απλά κοραστούμε. Α, από εκεί. Τι γίνεται? Κάτσε, από πού πήγες τώρα? Δώσε για επικίνδυνα εκεί, Ναι, άστο. Σε έχω και την κολοκάμερα. Θα σκοτωθείς. Λύσει την κάμερα. Κοίτα εδώ, θα σκοτωθείς. Εντάξει. Ω, βασάγουν, ναι. Δεν θα μας προβαδίσουν, ναι. Ο Ράμπο, Μας άκουσε κόμπρα. Είναι ρε. Φίλες, έχεις καμιά μου ιδέα? Θα μπεις εσύ, θα κατέβεις εσύ. Σε βάλω εσένα. Πώς με το φάρο που ανέβαινες με το ένα χέρι, ήθελε σε βάλω τώρα.
Πάνω μαλάκα πέτα. Σε βάλω έτσι. Το φάρο που τον έχουν ξυλώσει και Το κατάρτι τι είναι? ναι, πρέπει να φάει. Θέα, Κατεβαίνει κάτω. Ναι, ετοιμάσου. Πρόσεχε. Εδώ έχει πρέπει να έχει να μπαίνεις από εδώ κάτω. Έχει άνοιγμα εδώ. Μα μόνο από εδώ μπαίνει. Να ρε εδώ σου λέω. Δεν μ' ακούω. Έχει από εδώ. Να ρε, να το ρε. Θα σε φάει που λένε. Όλεγμα. Καλώς ήρθατε, σε έφτιαξα. Καλό βάλε. Ναι, Μαλάκα σκαλιά. ναι, σόπα. Σόπα. Μπαίνεις. Πάει κανονικά. Τι κάνει? Τι λέει? Και εδώ έχει κι άλλο ρε. Άλλο. Έχω φάκο. Άλλα δύο. Έχω φακό, αλλά δεν μπορούσα να κρατήσει. Το και το κινητό. Τι τσακάριδες. Αλλά είναι ένας creeper εδώ, Να, εδώ. Μπετό. Είσαι μακό. Ναι, στη τσάντα μου. Λέτε. Έλα. Πόσο χάλια είναι. Με σκοτάδι, δεν λέω. Ωραία. Λαϊβεράς γράφει, πάω. Καμένη μάλλον. Χωρίς εδώ. Εδώ είσαι κάτω, πάει πάνω. Χωρίς είναι εδώ. Κοίτα. Ο κεφάλος σου να τσικάσει και μαλλιά εδώ. Ναι. Έλειξε. Δεν είναι προστασία. Αυτό μόνο μου να το πω. Όπου το ξαναβεί. Πάμε έξω. Ω. Έλα. Πάμε και από εδώ. Πάμε σ' άλλο. Πρόσεχε εδώ, πρόσεχε το πόδι σου, εδώ έχει κάτι... Κι άλλο δεν πάρω, Έχει αποχέτευση. Αποχέτευση, για να πλημμυρίσουν. Κουλιμπάλι. Κουλιμπάλι. Σκάβανε οι δούλοι. Σκάβανε οι παππούδες. Θα σου βγει ο γκρίζος ζούλος τώρα. Θα δω τι θα κάνεις. Καλά, εντάξει. Έχει και εδώ δύο, Έχει ένα εδώ και ένα εδώ. Όχι καμιά λεπτού μέσα. Ναι, νυχτερίδα φουλ. Πρόσεχε. Ναι, ρίξε κάτι... Ακούτσι. Μαλάκι.
Το να είναι εδώ. Μπαλκόνι μεσαία, Μπαλκόνι. Έλα, βγάλε φακό, πάμε από εδώ να πούμε. Θα πούμε και στο άλλο. Πάμε από εδώ. Πρόσεχε, λίγο. Έλα φακό. Περίμενε. Όχι, από εδώ ψηλά, από εδώ ψηλά. Ωραία. Πρόσεχε εδώ, Βγάλε φακό. Περίμενε. Θα σκοτωθεί. Γκρεμίσει και την πόρτα. Γκρεμίσει και την πόρτα. Καλά, σου σκοτάδι γράφει χάλια, έτσι. Ναι. Λίγο slow motion, αλλά... Γεια, περίμενε. Α, δεν βλέπω, ρε. Και εμείς τώρα δεν έχουμε κάνει φυλάκια, δεν μπορεί πολύ αδίματα. Είμαστε έξω από τα καπέλη. Ναι, Χήμα. μας προστατεύουν οι Ευρωπαίοι. Ναι, ναι. Κάτι θα γίνει τώρα. Πάμε να δεις τι έχουμε δει. Με τα μεγάλα φύλλα. Εδώ έχει αποκέντρωση. Ναι, ναι, ναι. Ο Άκους γεννάει. Και το τι καλή ποιότητα τσιμέντο ήταν, μαλάκα, δεν έχει σκάσει τόσα χρόνια. Σκέτο τσιμέντο. Πάμε στο άλλο. Περίμενε. Εδώ μπορείτε να κατέβει. Πες από εδώ. Εδώ από εδώ. Πάντερμαν έχω γίνει. Την πόρτα την πήραν. Την πόρτα την πήραν και την χαλάκαν, την χαλάκαν. Τι? Και μετά δεν μπορεί να την πάρουν. Ω, ψαράδες εκεί ήτανε. Έχει εδώ. Και πάλι έχουν πέτα παιχνίδια, μαλάκα, και σπάγανε πέτρες, είναι καμένα. Πάγανε πλάκα. Ναι, εδώ τα παιχνίδια σπάγανε πέτρες, καμένα. Κοίτα τώρα αυτές οι πέτρες, κάποιος έχει φέρει εδώ μέσα. Σπετάγανε από πάνω από τώρα, τα παιχνίδια, ρε. Τα παιχνίδια, πετάγανε πέτρα για να τα σπάσουν όλα. Ναι. Τα ζώα, δεν είναι. Τα καπάκια τα έχουν σπάσει όλα, μόνο πάνω εκεί. Πρέπει να το έκανα το βράδυ. Ξέρεις, είναι για ήχο. Μαμούνα. Όλα τα σίδερα δεν τα έχουν χτίσει. Κοίτα, κοίτα, κοίτα το σίδερο. Το σίδερο, φίλε, έλειωσε. Το σίδερο είναι σαν κουράκι καφές. Νομίζω ότι είναι έτσι. Όχι, δεν μπορείς να βγεις απ' πίσω. Α, εδώ έχει φως, είναι πιο κάτω. Ναι, πιο καλά. Πάμε. Εντάξει, αφού δεν κολλήσουμε κανένα τακαμούρι εδώ. Εγώ είμαι χαμένο εδώ. Κανέναν άνθρακα. Ο γέρος και ο ψάρας κοιτάει. Αυτοί εκεί είναι creepers.
Πού πάθεις. Είναι τρύπα. Ψώνει για χρυσό. Κάτι κρύπα. Θέλει το μηχάνημα. Εξαρισμοί ήταν. Ναι, είναι εξαρτητά. Γυάλισαν όλα. Κάνω στους φαραδέρους. Κοίτα, κοίτα. Δεν φύγες, δεν βλέπει. Ναι ρε, με χαιρέτησε ρε. Ναι. Ναι, ναι. Την πόρτα στο πάνω δεν έχουν Θα ανοίξει. νομίζω ότι είμαι ευθύμης ρε. Δεν έχουν ανοίξει. Εδώ πρέπει να ήταν ρεμέτσα. Ναι. Η ρεμέτσα ξέρεις τι βάζανε. Ή βάζανε μαλάκα αλυσίδες απέναντι για να μην περνάνε. Ναι, ναι, ναι. La αλυσίδα κρεμάνε και τη βάζανε απέναντι για να μην περνάει τίποτα. Ναι, ναι. Όπως κάνανε στο Βόσπορο, οι Τούρκοι. Στην Αγγλία. Στο West Ham. Τι λέμε. Στον Oxerfield. Ω, λέγα πολύ, πολύ κοινοβουλίο. Ναι, έχει πράγμα, Σε φτιάξα, σε φαίνεται. Έλεγα στον πόλεμο δεν μαθαίνω να μας δει κανένα. Αλλά θα πήγαν στα χώνη όμως, γιατί ξέρω ότι υπάρχουν εδώ. Για να μην δείξουμε όλα. Ξέρουν ότι θα είναι κρύπτες, Εκεί ρε ακόμα. Μελιά και μελιά. Κάτω τι. Στο μέσο να μην ανοίγει. Κάνει και κοινωνικό έργο, ρε. Κοίτα εδώ, δεν ανοίγει, κοίτα εδώ. Ναι, κοίτα, όλα. κοινωνικό έργο, είδες. Ας το πηθεί και θα πετάξει. Και τι το πηθεί. Η τσάμπα, κοινωνικό έργο, είδες καλώδια προς. Α, με κάτω όχι, εκεί Εκεί λες. δεν είναι τα ρεμουλικά. Ωραία, εκεί να έχει κι άλλο, εκεί τι είναι. Ακούς, εκεί δεν είναι τα ρεμουλικά. Βλέπεις την προβλήτα, απέναντι. Εκεί το μόλο, εκεί απέναντι, εκεί ευθεία. Ναι. Πού είναι το σπίτι αυτό το μεγάλο, Ναι, κάτω. ναι, ναι. Εκεί δένουμε. Πρόσεχε, μην πατάς εκεί πάνω στη μέση. Το κάτω. Ναι, θα πας. Τι είναι αυτό, πυλώνας Μαλάκα αυτά είναι, εδώ κοίτα, είναι μαλάκα μέταλλο, κοίτα πόσο χοντρό είναι. Τούμπο, σωλήνα. Κοιτάει όλα. Σου λέει έχει αφήσει λίρες, Μαλάκα αυτή είναι μαλάκα κρύπος. Πάνε ή για λίρες ή να βρούνε λίρες. Οι άλλοι που το βάφσαν εδώ και το κάνανε μπουρδέλο. Σβόικ. Κασελάκας. Ψαρεύεις. Εδώ τι είναι? Άλλο πράγμα, αμφοβρίσκα με χερσελίδες. Κοίτα σίδερο ρε, γεμάτο μαλάκα, τόνιο. Τόνους, Ρεμέτζα. Ρεμέτζα είναι αυτό. Τρελάκας. Κοιτάγα τις άγκες μπροστά. Τα κάναν πίσω και πουλάγαν την πλήρη εδώ. Σε φαίνεται. Θα έρθω από εδώ γιατί έχει ήλιο. Είναι για μπάτσες.
κάτι στα καταφύγια. Και να είμαστε εντυμένοι μαλάκα σκριμ και να τα βγουνε μαλάκα παιχνίδια και να κυνηγάμε. Αν τρέχουνε μαλάκα σκοτωθούν τα βράχια. Γαμήθηκες. Το φάμε στη μούρη αυτό. Πώς το λένε βαμπόρι. Μαλάκα τριάντα. Πλατίνα. Το ακολουθώ. Σαν τα κομμογκολάκια καθόμαστε εμείς. Θα γυρίσει και να έρθει να καρποδεί πάνω του. Άντε είναι κολόπεδο. Όπου μύρισε πετρελαίλα ρε. Τα πύλα, Πες το μαζούτ. Μύρισε,